Ήσυχες μέρες του Σεπτέμβρη κι ο ήλιος λαμπυρίζει τη ράχη της ρητιδωμένης θάλασσας, προσκυνήτρια της βοτσαλωτής ακτής και των υδάτων της. Αγαπητοί φίλοι και φίλες του Radio Πιερώτος, εδώ Πιερώτος, για ακόμη μια φορά στον κύκλο εκπομπών Εν Ζωή. Ένα κύκλο που επιμένει κόντρα στους καιρούς και στις κακές συνήθειες των πολλών που θέλουν να προβάλλουν ως ιερές αγελάδες μόνο τους μεγάλους, ναι σπουδαίους μα όχι μοναδικούς, εκλειπώντες λογοτέχνες άλλων εποχών. Εμείς εδώ δίνουμε φωνή και στους σύγχρονους δημιουργούς, σε εκείνους που γράφουν, αναπνέουν και δημιουργούν τώρα. Σήμερα θα παρουσιάσουμε μια ποιητική συλλογή του 2021 της πολυγραφότατης και κατά την άποψή μου ιδιαίτερα σημαντικής σύγχρονης λογοτέχνηδας Παναγιώτας Λάμπρη με τίτλο «Ψηφίδες». Αξίζει να αναφέρουμε πως η εν λόγω δημιουργός έχει συγγράψει μέχρι σήμερα 17 βιβλία, όχι μόνο ποιητικές συλλογές, συνθέτοντας έτσι ένα πλούσιο και πολυδιάστατο συγγραφικό έργο. Ένα έργο που μπορεί εύκολα να ανακαλύψει κανείς μέσα από την ηλεκτρονική της σελίδα, όπου διατίθενται δωρεάν και σε ψηφιακή μορφή τα βιβλία της. Το σχετικό link θα βρίσκεται στις πληροφορίες εκπομπής και σας προτρέπω όλους να το επισκεφτείτε. Μάλιστα πρόσφατα κυκλοφόρησε, είναι πάρα πολύ φρέσκο, μια τιτάνια δουλειά της με τίτλο «Υπηρωτών λόγος», για την οποία η ίδια αναφέρει πρόκειται για λεξικό της υπηρώτικης λαλιάς μιας σπουδής στην Ήπειρο, την άπειρο χώρα της καρδιάς της. Όμως, ας επιστρέψουμε στο θέμα της σημερινής μας εκπομπής, στην παρουσίαση της ποιητικής συλλογής «Ψηφίδες» του 2021, μιας εποχής που όλοι θυμόμαστε ως εποχή καραντίνας. Η ποιητική συλλογή «Ψηφίδες» είναι ένα μοσαϊκό μνήμης στοχασμού και βαθιάς ανθρώπινης ευαισθησίας. Όπως οι μικρές ψηφίδες συνθέτουν μια μεγάλη εικόνα, έτσι και τα ποίηματα της ποιητικής αυτής συλλογής, αυτόνομα αλλά αλληλένδετα, συγκροτούν ένα κόσμο εσωτερικό και συλλογικό μαζί. Η Παναγιώτα η Λάμπρη παρατηρεί τον άνθρωπο μέσα στο χρόνο. Συνομιλεί με τη φύση, την πατρίδα, την ιστορία, την απώλεια της αγάπης, την πίστη, τη δοκιμασία. Ο λόγος της είναι στοχαστικός, καθαρός, με λυρική ένταση και ηθικό βάθος. Θα έλεγα ότι δεν κραυγάζει, αλλά και ούτε ήσυχος είναι. Περισσότερο διευκρινίζει συνεχώς. Στις ψηφίδες η φύση δεν αποτελεί απλά ένα σκηνικό. Είναι ένα πεδίο αποκάλυψης, όπου ο άνθρωπος στέκεται απέναντί της μικρός, αλλά απολύτως δεκτικός, και μέσα από την ομορφιά της αναζητά το υπέρτατο νόημα της ύπαρξης. Και να λοιπόν στεκόμαστε στο πρώτο ποίημα της ποιητικής συλλογής. Το γυρεύω.
Εδώ η θέαση γίνεται προσευχή. Το βλέμμα πλώνεται στη θάλασσα και τον ουρανό και η αισθητική εμπειρία μετατρέπεται σε πνευματική αναζήτηση. Η ομορφιά ταυτίζεται με τη θεϊκή παρουσία, ο κόσμος γίνεται σημείο συνάντησης ύλης και πνεύματος. Ας το ακούσουμε όμως μελοποιημένο από τον Πιερότο. Ήσυχες μέρες του Σεπτέμβρη κι ο ήλιος λαμπυρίζει τη ράχη της ρητιδωμένης θάλασσας, προσκυνήτρια της βοτσαλωτής ακτής και των υδάτων της. Θωρώ με μάτια ορθά νυχτά τη θαλασσιά της ομορφιά και το δημιουργό γυρεύω. Θωρώ ίδια απαράλλαχτα τη χαοτική απεραντοσύνη του γαλάζιου ουρανού και το δημιουργό γυρεύω. Μένω, κοιτώ, ξανακοιτώ και στην αχνάδα του ορίζοντα, εκεί που τα Άγια θέμελα του ουρανού με τις θαλάσσιες τα γλυφά νερά ένα-ένα αγκαλιάζονται και τρυφερά γλυκοφιλιούνται. Θαρώ πως είδα αυτό που γύρευα και τώρα πλέον λέω πως όπου υπάρχει ομορφιά εκεί είναι και ο δημιουργός της. Η συλλογή δεν μένει μόνο στο μεταφυσικό βλέμμα, κατεβαίνει στην ανθρώπινη καρδιά, εκεί όπου κατοικεί η αγάπη. Στο ποιητικό κείμενο «Σ' αγαπώ» η αγάπη μνείται ως κοσμική δύναμη. Η ίδια η γλώσσα επιστρατεύεται για να χωρέσει το άπειρό της. Τα γράμματα γίνονται φορείς συναισθήματος, οι εποχές μεταμορφώνονται σε βιώματα τρυφερότητας και ο λόγος αποκτά καθολική διάσταση. «Σ' αγαπώ, πόσο σ' αγαπώ», είπες, και η αλφαβήτα ολόκληρη από το αγαπώ το α ως το ω του. Λέξεις μικρές μεγάλες έπλασε που αναιώνια την αγάπη μνολογούν. Όλα τα γράμματα, κεφαλαία και μικρά, στις αγάπης την υπηρεσία αφοσιωθήκανε. Ξεχωριστές φρασούλες έπλεξαν περίτεχνα που μέσα τους όλες οι άνοιξες ανθίσαν. Όλες οι άνοιξες, μα και τα καλοκαίρια, τα ζεστά και τα παράφορα και τα φθινόπορα με τις δροσιές και τα πολλά καλούδια και οι χειμώνες οι ανεμόδαρτοι στην αναμένη εστία ζεσταθήκανε και της γλυκιάς αγάπης δεηθήκαν από το α ως το ω του αγαπώ. Κάθε αγάπη της ζωής μου περιέκλεισα,
με λέξεις και αισθήματα την έντυσα και μέσα της, σαν σε κουκούλι μεταξιού, όλα τα αγαπημένα τοποθέτησα. Στις σελίδες της ποιητικής συλλογής παρεμβάλλεται όμως έντονα και η σύγχρονη εμπειρία. Ο άνθρωπος δοκιμάζεται, περιορίζεται, αναμετριέται με τον εαυτό του. Πανδημία. Ο εξωτερικός εγκλισμός γίνεται εδώ εσωτερικός καθρέφτης. Η εικόνα του εαυτού ραγίζει, η ταυτότητα επαναδιαπραγματεύεται. Ένα ποίημα βαθιά υπαρξιακό με την αγωνία για αυτογνωσία. Ακούστε το ποιητικό κείμενο «Πανδημία» όπως το έφτιαξε στο στούντιο ο Πιερώτος. Φόρεσα αγαπημένα ενδύματα, ιδιαιτέρως αισθησιακά, λίγα διακριτικά κοσμήματα και φυσικά καπέλο. Η κόμη της κυλούσε επιμελώς σαν τη μέλη της τους στορνευτούς ημίγυμνους ώμους της και το διάφανο πρόσωπό της κανένα ψημίθιο δε σκίαζε. Όσοι ήταν ανυπόδητη, βάδισε πάνω στο ακάλυπτο δάπεδο αργά, σχεδόν τελετουργικά. Και στάθηκε αντίκρυα από εκλεκτής, αναγεννησιακής, αισθητικής καθρέφτη με βλέμμα διερευνητικά επίμονο. Άρχισε να θεωρεί το ειδωλό της το εκθαμβωτικό και μέσα της αναρριγούσε. Μετά τον επιβεβλημένο εγκλισμό, είχε μέρες πολλές. Δεν της μετρούσε πλέον να ενδύσει το κορμί της, τόσο εξαίσια να στολιστεί, να βγει στο κόσμο έξω τώρα, μέσα στο στυλβόντα καθρέφτη της που ημερομίσθια πολλά για να τον αγοράσει είχε καταβάλει. Βλέπει έναν εαυτό που αλλιώτικος της μοιάζει. «Δεν είμαι εγώ, δεν είμαι εγώ», ψιθύρισε. «Μια άλλη είναι αυτή που από το καθρέφτη με κοιτάζει». Άλλη, αλλά πια. Παράλληλα, διατρέχει τη συλλογή ένας ισχυρός άξονας ιστορικής και συλλογικής μνήμης. Η πατρίδα δεν εμφανίζεται σαν σύνθημα, αλλά σαν ένα βίωμα αιώνων. Στεκόμαστε λοιπόν σε ένα πολύ δυνατό κείμενο με τίτλο «Όταν», εκεί που η επαφή με τη γη και τη θάλασσα γίνεται διάλογος με την ιστορία. Το τοπίο μετατρέπεται σε φορέα πολιτισμού και συνέχειας. Η περηφάνεια πηγάζει από την διαχρονική συνείδηση. Ας το διαβάσουμε λοιπόν. Όταν βυθίζομαι ειδονικά στις γαλάζιες θάλασσες της πατρίδας μου, νιώθω με τους αιώνες πως συνομιλώ και απ' αυτούς μηνύματα πως παίρνω. Όταν πορεύομαι κοπιαστικά στα ετόμορφα βουνά της πατρίδος μου, νιώθω με τους αιώνες πως συνομιλώ και απ' αυτούς μηνύματα πως παίρνω. Όταν θεώμαι εκστατικά τις αναιώνιες ομορφιές της πατρίδας μου, νιώθω με τους αιώνες πως συνομιλώ και απ' αυτούς μηνύματα πως παίρνω. Όταν μοιούμε επίμονα
στις παγκόσμιας αξίας επινοήσεις της πατρίδας μου, νιώθω με τους αιώνες πως συνομιλώ και από αυτούς μηνύματα πως παίρνω. Όταν ταξιδεύω οδυσσεϊκά σε στεριές και σε θάλασσες της πατρίδας μου, νιώθω με τους αιώνες πως συνομιλώ και από αυτούς μηνύματα πως παίρνω. Πανάρχια η πατρίδα μου, ταξιδεμένη σε μπουνάτσες και μποφόρια στους αιώνες. Για τούτο είμαι περήφανη γι' αυτή και δεν φοβάμαι κύκλοπες και λεστριγόνες. Ας σταματήσουμε όμως τώρα σε ένα κείμενο με τίτλο «Αέρας μοναξιάς». Εδώ έχουμε τη φύση να προσωποποιείται και να συμπάσχει σε νύχτες εσωτερικής καταιγίδας, όπου η μοναξιά αποκτά φωνή. Ο άνεμος, το φεγγάρι, η νύχτα συμμετέχουν σε ένα υπαρξιακό δράμα σιωπής. Το τραγούδι, το κείμενο μάλλον, ακούγεται σαν προσευχή που ζητά παρηγοριά. Σαν τραγούδι θα το ακούσουμε τώρα, μελοποιημένο από τον Πιερότο. Μοναξιάς πανούργος και παράξενος, φυσομανάει και τούτο το βραδάκι, γιατί με επιμονή φθάνει καλπάζοντας και τα έρμα φύλλα της καρδιάς άγρια τα χτυπάει, κι αυτή η φαϊνή γλυκιά μανσέλινος που απλώνει πέρα ως πέρα τα μαλάματά της, γιατί δεν πρέπει λίγα σ' όλες τις ψυχές που μοναχές πορεύουνε τούτο το βράδυ. Κι η νύχτα που ορθαλόκοτη μέχρι τα παραθύρια, γιατί με νεκρική σιωπή ετούτες τη σκεπάζει, κι αντί για σπάνια γιατρικά των πόνων τους, στέλνει κρατηροπότηρα γεμάτα με φαρμάκι. Αέραση της μοναξιάς κι ολόγιομο φεγγάρι, κι εσύ νύχτα αρχαίγονη του χάου στη γατέρα. Έλατε γαληνέψτε τις μοναχικές ψυχές, πέμψτε τους λίγη λησμονιά αλλά και λίγη ελπίδα. Και προχωρούμε ερευνώντας αυτή την υπέροχη ποιητική συλλογή και πέφτουμε σε ένα ποιητικό κείμενο με τίτλο «Τα χέρια». Όμως τα χέρια που εδώ από την ποιήτριά μας γίνονται σύμβολο δημιουργίας και απώλειας.
κουβαλούν τον πολιτισμό, την τέχνη, την ιστορία και όταν χάνονται βία μετατρέπονται σε αιώνιους μάρτυρες μνήμης, κάποιες φορές αδυσόπιτης. Εκείνα τα χέρια έρχονταν από καιρούς πολύ μακρινούς, κρατούσαν στην εράσμια αγκαλιά τους τον έρωτα και τους εξαίσιους καρπούς του, αυλάκωναν με την αξίνα τον κόρφο της γης και αυτός με γαλαντομία ευδοκιμούσε. Άγγιζαν τους αυλούς, τις ασκάβλους, τις λύρες και αιωλικοί ρυθμοί αχολογούσαν. Οικοδομούσαν κρατέα αρχιτεκτονήματα και με ιονικά κοιονόκρανα τα διακοσμούσαν. Γύριζαν μία μετά την άλλη τις σελίδες των βιβλίων και αυτές για έναν μακραίον ειρηνικό πολιτισμό πάντα με πλήθος τεκμηρίων ομιλούσαν. Εκείνα τα χέρια των ανδρών, των γυναικών και των παιδιών κουβαλούσαν την ψυχή και τη μνήμη αιώνων. Εκείνα τα χέρια, οικετευτικά κλαδιά στις ανήρες καταιγίδας στη Μανία, κομμένα αλίμονο, έπεσαν από φίλια χέρια στου λιμανιού της πολύπαθης Σμύρνης την Αλμύρα. Εκείνα τα χέρια, μάρτυρες της άρρητης συμφοράς, στους αιώνες θενάνε. Εκτός και η λύθη, αδελφή του θανάτου ακριβή, με πέπλα λησμονιάς τα σκεπάσει. Η ποιήτριά μας επιστρέφει συχνά στη φύση. Θα το κάνει πάλι με την Ορτανσία, που την βλέπει αυτή τη φορά σαν δασκάλα σοφίας. Ακούστε το μελοποιημένο από τον Πιερότο. Μια ανθισμένη Ορτανσία χθες ερώτησα, που θέει τόση ροδαλή ομορφιά της αναβλύζει, και εκείνη μηδιώντας μου απειλογήθηκε από τη γη, τη γαλατόμα και τη ζίδωρη, από τον ήλιο τον ζεστό και λαμπερό, από το θεϊκό μυριόμορφο γαλάζιο ουρανό, από τα φεγγοβόλα, τα άστρα και τα μακρινά, από τη μαγεμένη μάγια καλή αστροφέγγια και από την αυγή τη φωτοφόρα και πολύδωρη, τι όλα αυτά καθημερινά και ερωτικά μ' αγγίζουν. Και προχωρώντας μέσα από μια θαλασσινή εικόνα, η ευθραυστότητα της ζωής και η πάλιγη επιβίωση αποκτούν αλληγορική δύναμη και ειδική σημασία. Αστέρες διάτοντες. Διαβάζει ο Πιερότος. Οι ταπεινές αθερίνες, νογώντας τον δυνατό θηρευτή, έντρομες, σπέβδουν και αναπηδούν πάνω από τα θαλασσιά νερά και λάμπουν. Τι θαυμάσιο θέαμα! Ως άλλοι αστέρες διάτοντες
στο φως του παντοκράτορα ήλιου. Μικρές, θειαμαχτές, στον ήλιο λαμπερές, οι ταπεινές αθερινούλες, αποφύγανε το θάνατο κάποιο αυγουστιάτικο πρωινό. Αλλά ως πότε, πολλοί θηρευτές παντοδύναμοι και εκείνες χωρίς δύναμη και όπλα. Και εδώ, αγαπητοί μου ακροατές, σιγά σιγά φτάνουμε στο τέλος αυτής της εκπομπής, που σαν αποστολή είχε να παρουσιάσει την ποιητική συλλογή της Παναγιώτας Λάμπρη, Ψηφίδες. Όπως θα καταλάβατε κι εσείς μέσα από την παρουσίαση του Πιερότου, οι ψηφίδες δεν είναι απλώς ποιητικά κείμενα που συνθέτουν ένα λογοτεχνικό μοσαϊκό. Είναι στιγμές που συνθέτουν ένα μοσαϊκό συνείδησης, που συνθέτουν την μεγάλη εικόνα του ανθρώπου από μικρές στιγμές της ομορφιάς του, της ευθύνης του, της μνήμης του, της ελπίδας του. Εδώ Πιερώτος, από το Ρέντιο Πιερώτος, κύκλος εκπομπών εν ζωή. Αγαπητοί μου ακροατές, σας ευχαριστώ για ακόμα μία φορά. Τα πετάγματα μοναχικά και εφήμερα, μοιάζουν